Η εξαίρετη φίλη, αγαπητή, κυρία Μαριάννα Λαγουμίδη, από το Άι Παιδί. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από εσάς, κυρία Λαγουμίδη, να μας πείτε λίγα λόγια για το Άι Παιδί, τι ακριβώς είναι, τι ακριβώς κάνετε, τι προσφέρετε, που είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα και πολύ επίκαιρο στις μέρες μας και αφορά όλους τους τηλεθεατές που μας ακούν. Να μας πείτε δύο λόγια. Πραγματικά. Γεια σας. Το δίκτυο iPedi.gr είναι δίκτυο που συμμετέχουν τα παιδιά με διάσπαση προσοχής και υπερκινητικότητα, ΔΕΠΗ, τα παιδιά τα οποία άλλα γεννιούνται έτσι και άλλα έχουν αυτή τη διαταραχή λόγω κάποιας άλλης αιτίας, μεγαλώνοντας. Είναι μεγάλο το ποσοστό των παιδιών που ζουν με ΔΕΠΗ. Το Harvard το Μάρτιο του 2016 μας είπε ότι είναι 55% των παιδιών. Πολύ μεγάλο ποσοστό, σχεδόν τα μισά παιδιά και ακόμα παραπάνω, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Γι' αυτό λέμε ότι είναι η πολυπληθέστερη νευροαναπτυξιακή διαταραχή. Μάλιστα. Και από την άλλη έχουμε σαν δεδομένο με τις έρευνες που έχουν γίνει μέχρι τώρα ότι με την έγκαιρη διάγνωση και έγκαιρη παρέμβαση τα παιδιά αυτά, επειδή είναι πάρα πολύ έξυπνα, γι' αυτό μεγαλώνουν και γίνονται οι managers, γίνονται οι καλύτεροι επιστήμονες στο είδος τους. Και έτσι πρέπει αυτά τα παιδιά να τα φροντίζουμε, να καταλαβαίνουμε το ποιοι επαγγελματίες πρέπει να ασχοληθούν με εκείνα, γιατί έχουν διαφορετικές προϋποθέσεις ευχαρίστησης, ευτυχίας, διαφορετικό τρόπο που μαθαίνουν, διαφορετικό τρόπο που διασκεδάζουν, διαφορετικό τρόπο που κάνουν διακοπές. Από ό,τι τα υπόλοιπα παιδιά δηλαδή. Από ό,τι τα άλλα παιδιά, ναι. Θέλουν να έχουν διαφορετικές προσλαμβάνουσες. Και έτσι, εάν όλοι οι επαγγελματίες έρθουμε πλέον, συνεργαστούμε μέσα από το δίκτυο, θα μπορέσουμε να προβάλλουμε τη δουλειά μας σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των παιδιών. Πάρα πολύ ωραία. Η στάση, το θέμα των γονέων ποιο ακριβώς είναι σε όλη αυτή τη διαδικασία και πώς μπορούμε να έρθουμε σε επικοινωνία μαζί σας για να βοηθηθούν όλες αυτές οι περιπτώσεις? Το δίκτυό μας, το iPedi, είναι το μοναδικό δίκτυο στην Ελλάδα που ασχολείται με τα παιδιά με ΔΕΠΗ. Είναι το μοναδικό παγκοσμίως που ασχολείται και με ενημέρωση για το τι είναι διαταραχή ελλειμματικής προσοχής ή και υπερκινητικότητα, με ποιο τρόπο μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά αυτά ή να παρέμβουμε έτσι ώστε να έχουν λιγότερες δυσκολίες. Και γι' αυτό ακριβώς ενημερώνουμε, έχουμε την υποστήριξη από την ΚΕΔΕ, από τους Δήμους όλης της Ελλάδας. Πολύ και σπουδαία. έχουμε την υποστήριξη από τον ΕΟΑΕΝ, που είναι ο επιμελητηριακός όμιλος της νησιωτικής Ελλάδας. Και έτσι όλοι οι επαγγελματίες, όπως καταλαβαίνετε και οι Δήμοι μας υποστηρίζουν, προκειμένου να έχουμε ό,τι καλύτερο για τα παιδιά τους. Εμείς έχουμε μια σελίδα, την iPavlapedi.gr, όπου ανεβαίνουν άρθρα, όπου ανεβαίνουν προσφορές, ανεβαίνουν προτάσεις διασκέδασης, επιμόρφωσης. Υπάρχει κουμπί για ερωτήσεις και έχουμε δίκτυο προκειμένου να μιλάμε μεταξύ μας. Δίνετε ερωτήσεις οι μαμάδες, μιλάμε, πίνουμε τον καφέ μας και κάνουμε και την κουβεντούλα μας. Πολύ ενδιαφέρον. Στα φαγητά που τρώνε τα παιδιά μας, στα παιχνίδια που παίζουν. Η διατροφή, τώρα είπα φαγητά, η διατροφή παίζει πάρα πολύ ρόλο. Παίζει καθοριστικό ρόλο στον τρόπο που κινείται ένα παιδί με ΔΕΠΗ. Άρα είναι ένας παράγοντας που οι μαμάδες όλες καταλαβαίνετε ότι πρέπει να το προσέξουμε. Μπορεί λοιπόν να γράψει κάποιος στο info@iPavlapedi.gr. Είναι επικοινωνήσει τηλεφωνικά μαζί μας στο 693 26 11 200. Πολύ ωραία. Και έτσι μπορεί να γραφτεί στο site προκειμένου να έχει newsletter. Πείτε μας ξανά τον τρόπο επικοινωνία μαζί σας. info@iPavlapedi.gr με λατινικούς χαρακτήρες. Πολύ ωραία. Ή 210 67 78 528 693 26 11 200. Ή γράφετε στο δίκτυό μας
που υπάρχει κουμπί ειδικό στη σελίδα μας, στο iPad, και έτσι μπορούμε και μιλάμε για όλα μας τα θέματα, και για την καλοπέραση αλλά και για ενημέρωση. Πάρα πολύ ωραία. Να προχωρήσουμε.